Γεια σας. Καλώς ήρθατε στο live. Καλώς ήρθατε στο live, παιδιά. Έχουμε καιρό να τα πούμε. Την προηγούμενη φορά, την προηγούμενη Πέμπτη που φυσιολογικά θα βγαίναμε live, δεν το έκανα γιατί είχα πάρα πολύ τρέξιμο και πολλές υποχρεώσεις. Το έχουμε καθιερώσει πια. Όχι, σκοτεινιάσε πολύ. Το έχουμε καθιερώσει πια σαν κάθε δεύτερη Πέμπτη. Συγγνώμη, μάλλον πρέπει να φέρω κάποιο φως, δεν ξέρω, μην βλέπετε μάλλον καλά. Το live το είχαμε προγραμματίσει λοιπόν και καθιερώσει κάθε δεύτερη Πέμπτη. Απλά την προηγούμενη Πέμπτη που έπρεπε να το κάνω δεν το άνοιξα γιατί είχα πολύ τρέξιμο και πολλές υποχρεώσεις. Θα σας τα πω. Με το αυτοκίνητο είχα κάποια θεματάκια. Τρέχαμε στο συνεργείο γιατί είχε κάποιο θέμα. Διάφορες δουλειές και υποχρεώσεις. Οπότε αυτό το διάστημα δεν ταξιδεύω. Sorry, μισό λεπτό, παιδιά. Εάν με βλέπει κάποιος ή με ακούει, στείλτε μου κάποιο μηνυματάκι. Αχ, ευχαριστώ, με βλέπετε. Λοιπόν, ο Τζεόβ, καλησπέρα. Πώς πήγε η μόνωση, χρειάστηκε να μπει αστάρι πριν? Λοιπόν, θα σας τα πω όλα. Ναι, θα σας ξεκινήσω από το αυτοκίνητο που ήταν την προηγούμενη εβδομάδα. Ήμουν μια εβδομάδα χωρίς αυτοκίνητο γιατί από την... Λοιπόν, ναι, θα σου πω μετά για το αστάρι και για τη μόνος και για όλα αυτά που έχω κάνει όλη αυτή την εβδομάδα. Θα σας ξεκινήσω λίγο με το αυτοκίνητο, τι θεματάκι είχα. Πριν το Μάιο που είχα ταξιδέψει Φωκίδα ή Φθιώτιδα, μου έκανε ένα θόρυβο το αυτοκίνητο. Ο Τζιμ. Καλησπέρα Τζιμ, τι κάνεις? Καλώς ήρθατε. Λοιπόν, ξεκινάω να λέγω τις ιστορίες μου τώρα εδώ πέρα, γιατί έχουμε καιρό να τα πούμε. Ναι, το Μάιο λοιπόν είχα ένα θεματάκι στο ταξίδι που είχα κάνει τότε με το αυτοκίνητο. Μου έκανε ένα θόρυβο, δεν ήξερα τι είναι. Είχα πάει σε ένα τοπικό εκεί. Παιδιά, είμαι και πολύ τρωμένη, συγγνώμη. Είχα πάει για περπάτημα λίγο. Είχε λοιπόν ένα θέμα το αυτοκίνητο. Το είχα πάει σε ένα συνεργείο εκεί πέρα που βρήκα. Μου είπαν ότι μάλλον είναι σασμάν. Το έψαχνα όλους αυτούς τους μήνες, το είχα πάει σε πάρα πολλά συνεργεία. Μου είπαν ότι μπορεί να είναι το ρουλεμάν του τροχού. Άλλαξα ρουλεμάν στο μπροστινό δεξί τροχό. Τελικά δεν ήταν αυτό. Και ήταν το σασμάν. Εγώ τώρα είμαι επαρχία, είμαι στο χωριό. Όπως σας έχω πει. Το τελευταίο διάστημα, τους τελευταίους μήνες, έχω κόψει τα ταξίδια, έχω βάλει λίγο σε παύση τα ταξίδια, γιατί είναι προτεραιότητα η οικογένεια, οπότε είμαι 6 μήνες τώρα, 7 εδώ στο χωριό, από τότε σχεδόν που άνοιξε το κανάλι, και έχω κάνει κάποια ταξίδια. Στίβ, καλησπέρα. Καλησπέρα, Στίβ. Καλώς ήρθες στην παρέα μας. Παιδιά, μου δείχνει ότι δεν με βλέπει κανένα άτομο. Δεν ξέρω γιατί. Δεν ξέρω αν πάλι λάθος το προγραμμάτισα. Μπήκατε στο προγραμματισμένο live που το είχα φτιάξει. Δεν ξέρω τι γίνεται, τι κάνω. Κάτι λάθος κάνω κάθε φορά. Λοιπόν, που λέτε, οπότε βρήκα ένα καλό εξουσιοδοτημένο συνεργείο της Volkswagen εδώ στην Καλαμάτα. Το πήγα εκεί, μου είπε ότι έχει θέμα με το σασμάν. Οκ. Σε ευχαριστώ, Γεώβ. Εμένα μου δείχνει, λέει, ότι παρακολουθούν 4 άτομα αυτή τη στιγμή. Οκ. Εμένα δεν μου δείχνει τίποτα. Απλά βλέπω τα μηνύματά σας.
Οπότε την προηγούμενη εβδομάδα το πήγα Καλαμάτα, κατεβάσανε το Σασμάν, το στείλαμε μεταφορική Αθήνα γιατί βρήκα εξουσιοδοτημένο σασμανατζή στην Αθήνα που φτιάχνει σασμάν για Volkswagen. Οπότε το έστειλα, μου το έφτιαξε το Volkswagen, άλλαξα και δίσκο πλατό, μιας και έγινε όλη αυτή η εργασία γιατί χρειαζόταν και αυτό, είχε κάποιες θωρές, οπότε τώρα είναι super το αυτοκίνητο, 1000 κάτι ευρώ πήγε βέβαια, εντάξει, το ταλαιπωρώ πάρα πολύ βέβαια και θέλει και αυτό τις φροντίδες του για να μας πηγαίνει. Αχ παιδιά, είναι πολύ σκοτεινά μάλλον, με βλέπετε πολύ σκοτεινά, πρέπει να φέρω ένα φως εδώ, δεν με βλέπω. Καθίστε, θα πάω λίγο πιο πίσω. Hop. Sorry, για τη φασαρία. Να, τώρα με βλέπετε καλύτερα νομίζω. Και 8 άτομα μου λέει Τζίμι, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που με ενημερώνεις γιατί εγώ δεν βλέπω τίποτα. Λοιπόν, τι έλεγα, ναι, οπότε το έφτιαξα το αυτοκίνητο, εντάξει, ήταν λίγο τσουχτερό, αλλά ήταν καλοί μάστορες, μου το φτιάξανε μια χαρά. Αν και τώρα, όταν κουμπώνω την τρίτη, κάνει σαν σκαλοπατάκι, κάνει ένα τέτοιο και μετά ένα κλακ. Και δεν ξέρω, πρέπει από εβδομάδα να πάρω τηλέφωνο να το πω στο συνεργείο αυτό, μιας και το έφτιαξα να δω αν λειτουργεί σωστά και αν έχει γίνει τίποτα. George. Γεια σου George, είμαστε συνονόματοι. Τέλεια. Ο Τζεόβ που έλεγα πριν λοιπόν είναι Γιώργος. Λοιπόν, αυτά που λέτε με το αυτοκίνητο, εντάξει τώρα είμαστε μια χαρά, είναι έτοιμο για να πάρει τα βουνά και τα λαγκάδια και τα φαράγγια και τα ποτάμια και τα όλα αυτά. Όπως σας είπα και πριν λοιπόν, δεν κάνω πάρα πολλά ταξίδια αυτό το διάστημα γιατί είμαι εδώ στο χωριό στην οικογένεια. Δεν ξέρω, μπορεί και κάποιοι να το θυμάστε ήδη από το δεύτερο επεισόδιο. Το πρώτο επεισόδιο ήταν με τη μετατροπή του βαν και το τρίτο επεισόδιο ήταν με τη μετατροπή του βαν που έχω ανεβάσει στο κανάλι. Στο δεύτερο επεισόδιο είχα φτιάξει ένα βιντεάκι που σας ευχαριστούσα πολύ για όλη αυτή τον κόσμο που παρακολουθήσε το πρώτο βιντεάκι. Και εκεί πέρα σας εξήγησα κάποια πράγματα, ότι είναι προτεραιότητα η οικογένεια αυτή τη στιγμή και αυτή τη στιγμή είμαι εδώ δηλαδή από τότε. Οπότε λίγο τα ταξίδια έχουν μπει λίγο σε παύση, γι' αυτό δεν με βλέπετε να κάνουμε live από διάφορα σημεία έτσι όπως σας έχω πει, θα γίνει όμως και αυτό. Θα μου δώσετε λίγο χρόνο και θα τα κάνουμε όλα. Έχω κάνει κάποια ταξίδια και κάποια λίγα ταξίδια και από αυτά τα βιντεάκια που σας δείχνω και ανεβάζω και θα έρθουν σίγουρα καινούργια και πολύ ωραία πράγματα από το καλοκαίρι και μετά. Τι άλλο ήθελα να σας πω παιδιά, δουλειές, πάρα πολλές δουλειές. Τους τελευταίους μήνες όπως σας είπα είμαι εδώ και σκέφτομαι να εγκαταλείψω και την Αθήνα σαν μόνιμη κατοικία, να έχω το βανάκι μου και να έχω εδώ το χώρο μου εδώ στο χωριό. Οπότε είχα ανέβει στο σπίτι στην Αθήνα για να πάρω και κάποια πράγματα και τέτοια και είδα ότι χρειαζόταν ένα φρεσκάρισμα η μόνωση στην ταράτσα, οπότε έτρεχα με αυτές τις δουλειές, έκανα και αυτές τις δουλειές, τα κάνω όλα μόνη μου εγώ αυτά τα μαστορέματα, πλακάκια, πάγκους, μιναροχίτες, βρύσες, όλα αυτά τα χτωπιώ μόνη. Με το ρεύμα δεν ασχολούμαι, εντάξει, να αλλάξω καμιά μπρίζα, καμιά λάμπα μέχρι εκεί, με το ρεύμα δεν έχω πολύ παραδόση. Οπότε ήθελα να φτιάξω και τη μόνωση. Σε κάποια φάση βγήκα έξω στο κοινόχρηστο χώρο του σπιτιού και είδα ότι στη θερμοπρόσωψη κάποιος είχε βάλει στον τοίχο μου 15 καρφάκια για να πιάσει ένα καλώδιο και μου ήρθε λίγο ένα εγκεφαλικό. Το έφτιαξα και αυτό, να το κλείσω τις τρύπες, να τα μονώσω και αυτά όλα αυτά και ασχολούμαι με αυτές τις εργασίες αυτό το διάστημα, γιατί έχουμε να τα πούμε και 2 εβδομάδες περίπου.
Εσείς πείτε μου τα νέα σας, τι κάνετε, διακοπές, είσαστε διακοπές, πώς περνάτε. Εγώ δεν έχω ιδιαίτερα πράγματα κάνει. Έχω κάνει ένα μπάνιο στη θάλασσα. Και αυτά. Πριν λίγες μέρες έκανα ένα πάρα πολύ ωραίο γύρισμα. Πήγα σε ένα πάρα πολύ ωραίο μέρος. Δεν θα σας αποκαλύψω πάρα πολλά, αλλά θα σας πω κάποια πραγματάκια. Σε αυτό το μέρος είχα πάει πριν από 11 χρόνια ή 10 ή 11 χρόνια, δεν θυμάμαι ακριβώς. Το είχα δει και είχα εντυπωσιαστεί πάρα πολύ και ήθελα πάρα πολύ να το επισκεφτώ. Ήταν ένα βάραθρο. Το βάραθρο είναι έτσι μια κάθετη τρύπα στη γη και ήθελα πάρα πολύ να μπω σε αυτό το βάραθρο και το έκανα πριν λίγες μέρες. Είναι ό,τι πιο extreme έχω κάνει ποτέ. Πάρα πολύ εντυπωσιακό, πάρα πολύ φοβερό και θα το φτιάξω και θα σας το παρουσιάσω φαντάζομαι μέχρι τέλος του μήνα να σας το έχω δείξει αυτό το πολύ αγαπημένο και εντυπωσιακό πράγμα. Έλα μπαμπά μου, έλα μπαμπά μου. Πες μου. Ναι, έχουμε live. Πες μου, τι θες. Παίρνει, μισό λεπτό παιδιά. Έλα, παίρνει. Όχι, τίποτα, είναι πίσω. Θες να κάτσεις εδώ, να κάνεις Όχι, πάω να ξαπλώσω τα πίτα. Εντάξει, μπαμπά μου. Ο μπαμπάς ήρθε να με επισκεφτεί, να δείτε που είμαι. Παιδιά μου, δεν βλέπω κανένα μήνυμα. Με ακούτε, με βλέπετε, με ακούτε, είμαστε όλα ok. Δεν βλέπω ούτε άτομα, ούτε κάποιο καινούριο μήνυμα. Ελπίζω μην μιλάω μόνη μου δηλαδή και να με ακούτε. Ακούμε. Ευχαριστώ Γιώργο μου, σας ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, σε ευχαριστώ Γιώργο. Ο Γιώργος με ενημερώνει και πόσα άτομα με παρακολουθούν αυτή τη στιγμή. Σε ευχαριστώ πολύ. Αυτά που λέτε. Τι άλλο ήθελα να σας πω από νέα. Οπότε αυτό το διάστημα, όπως σας είπα, είμαι εδώ και θα ταξιδέψω κάποια στιγμή, γιατί τώρα έχω άλλες προτεραιότητες, εδώ τους γονείς. Πείτε μου εσείς τα νέα σας, τι κάνετε, πού ταξιδέψατε, με κάποιους που έχουμε και άλλη επικοινωνία και στα υπόλοιπα social μου έχετε πει κάποια νέα. Ο Steve π.χ. είχε ταξιδέψει και αυτός, βόρεια, εκεί στο ωραίο το χωριό. Εγώ ακόμη δεν ξέρω πότε θα κάνω την επόμενη μου εξόρμηση και το επόμενό μου ταξίδι. Θα δούμε. Ο Steve Lollis ήταν από τα πρώτα άτομα που με παρακολούθησαν στο κανάλι και είχε παρακολουθήσει όλα τα βιντεάκια και είχε δει και το δεύτερο βιντεάκι που είχα ανεβάσει και έλεγα ότι αυτή τη στιγμή θα σταματήσω τα ταξίδια τα πολλά. Σας ευχαριστώ για την κατανόηση. Οπότε στα live εδώ θα συζητάμε χαλαρά. Ο Steve μου λέει σε περιμένουμε Κόνιτσα όποτε μπορέσεις. Steve μου το ξέρεις γιατί έχουμε επικοινωνήσει λίγο και εκτός από το YouTube. Κόνιτσα. Ναι, Κόνιτσα. Κόνιτσα. Βέβαια, Κόνιτσα Steve. Στο χωριό, βέβαια, εκεί, πάρα πολύ ωραία. Οπότε κατανοείτε ότι αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να ταξιδέψω. Ζητάω λίγο την κατανόησή σας σε αυτό και σε σύντομο χρονικό διάστημα
με δείτε και θα κάνουμε και άλλα live από διάφορα ωραία σημεία και ωραία μέρη της Ελλαδίτσας μας. Αυτά που λέτε, παιδιά μου. Μου τύχανε πολλές αβεραπόδιες αυτό το διάστημα. Είχα κανονίσει αυτή την εβδομάδα που ανέβηκα Αθήνα να κάνω έτσι κάποιο φρεσκάρισμα στο σπίτι. Ήθελα να κάνω ένα βάψιμο. Είχα κανονίσει με κάποιο μάστορα, οπότε που τελικά όμως δεν μου το έκανε. Οπότε κάθισα εγώ και έκανα διάφορες δουλίτσες. Στο σπίτι είχε βγάλει κάποιες υγρασίες. Είχα κάνει πριν από κάποια χρόνια, είχα μπει στο εξοικονομώ τέλος πάντων, είχα κάνει θερμοπρόσωψη και θερμομόνωση και τα λοιπά και στεγανοποίηση και τα λοιπά. Και τώρα είχε έρθει ένας μάστορας για να κάνει ένα φρεσκάρισμα, γιατί πριν από 2 χρόνια, πριν φύγω για το Survivor, είχα φέρει ένα μάστορα να βάψει στο σπίτι και εγώ έλειπα στη δουλειά. Και όταν επέστρεψα, τον είχα πληρώσει και όλα καλά, είδα ότι σε κάποια σημεία που είχε σκασίματα ο τοίχος δεν τα είχε εξήσει και δεν τα είχε στοκάρει και δεν είχε κάνει τίποτα. Απλά το πέρασε έτσι, τα σκέπασε από πάνω. Πριν φύγω για το Survivor, κάθισα λοιπόν, επειδή σας λέω ότι κάνω όλα τα μαστέρματα μόνη μου, έξισα τους τοίχους όλους, έβγαλα όλα τα σκασίματα και τα στοκάρισα. Μιλάμε τώρα μεγάλες επιφάνειες, όχι ένα σκασιματάκι. Και όταν με κάλεσαν να πάω στο Survivor, τα είχα αφήσει όλα έτσι. Είχα μαζέψει τα πολλά έτσι, μπάζα που είχαμε στο σπίτι και τα είχα αφήσει έτσι. Όταν επέστρεψα από το Survivor, το είχε καθαρίσει η αδερφούλα μου το σπίτι και το είχε φτιάξει όλα έτοιμα. Απλά δεν το είχα βάψει. Ήταν ξυσμένο, στοκαρισμένο και έτοιμο για βάψιμο. Επέστρεψα λοιπόν από το Survivor και είπα κάποια στιγμή ότι θα ασχοληθώ να το κάνω. Δεν είχα ασχοληθεί και είπα φέτος, τώρα δηλαδή, να κάνω αυτό το φρεσκαρισματάκι που το είχα παραμελήσει. Όταν ήρθε όμως ο μάστορας στο σπίτι, μου είπε ότι μία κολόνα στο σπίτι δεν την είχα κάνει γιατί είχα κουραστεί πάρα πολύ και την είχα αφήσει. Και μου λέει, εδώ πέρα έχει υγρασία, βάζει υγρασία το σπίτι. Του εξήγησα ότι δεν βάζει υγρασία το σπίτι γιατί το έχω μονώσει. Απλά ήθελε εξίσιμο αυτός ο τοίχος, αυτή η κολόνα. Οπότε τώρα που ανέβηκα, μιας και δεν το έβαψε ο μάστορας, κάθισα, έξισα και όλη αυτή την κολόνα, την στοκάρισα και αυτή. Οπότε το σπίτι τώρα είναι πια έτοιμο για να βαφτεί. Αλλά δεν είχα διάθεση και κουράγιο να ασχοληθώ όλο με αυτό και ήθελα να ανέβηκα για 2-3 μέρες στην Αθήνα. Δεν ήθελα να λείψω πολύ, γιατί με περιμένουν και οι δικοί μου εδώ πέρα και θέλουν να είμαι κοντά τους. Οπότε έμεινα 2-3 μέρες Αθήνα και κατέβηκα στο χωριό, αφού πήγα και έκανα αυτό το πολύ όμορφο βάραθρο. Παιδιά, έχω κατενθουσιαστεί με αυτό, γιατί ήταν 10 χρόνια περίμενα να το κάνω. Ήταν πάρα πολύ ωραίο και είχα ειδοποιήσει και ένα φίλο μου που είναι εκεί στην περιοχή, αν συμβεί οτιδήποτε να με έχει στο νου του. Οπότε το έκανα και αυτό και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Ο Steve λέει, μη σε απασχολεί καθόλου. Όταν οι συνθήκες είναι κατάλληλες, θα ξεκινήσεις και ποιος θα σε κρατάει. Έτσι είναι, Steve, ποιος θα με κρατάει. Ναι, αυτή τη στιγμή έχω άλλες προτεραιότητες, οπότε έτσι είναι, παιδιά μου, όπως τα λέτε. Σας ευχαριστώ πολύ που το καταλαβαίνετε και το κατανοείτε και είστε εδώ μαζί μου και με στηρίζετε. Σας ευχαριστώ. Επίσης με είχατε ρωτήσει για και ο Steve και κάποια άλλα παιδιά για να στηρίζουν και να με στηρίζουν και εμένα και το κανάλι, έτσι που θέλετε να με βοηθάτε. Επειδή τα super sticks και τα super chats έχουν πάρα πολλές κρατήσεις, εσείς θέλετε να με βοηθάτε, αλλά τα περισσότερα τα κρατάει το YouTube. Οπότε μου προτείνατε να κάνω κάποια άλλα πράγματα που έχουν πολύ λιγότερες κρατήσεις. Το Buy Me a Coffee και κάποια άλλα. Και το έψαξα αυτό, επειδή εγώ αυτή τη στιγμή είμαι στο επίδομα ανεργίας και
ρώτησα το λογιστή μου και μου είπε ότι αν έχω κάποια στιγμή κάποια έσοδα αυτή τη στιγμή, μπορεί να κοπεί το επίδομα και να μου ζητηθεί να επιστραφούν και αναδρομικά κάποια χρήματα. Οπότε, Steve μου και Jim και όλοι εσείς που με υποστηρίζετε, για να μην υπάρχουν όλες αυτές οι μεγάλες κρατήσεις εδώ στο YouTube, θα το ανοίξω όλο αυτό για εσάς που θέλετε να βοηθάτε αυτή την προσπάθειά μου και για τα ταξίδια και το κανάλι και για τις βενζίνες μου και για όλα αυτά. Θα ανοίξω αυτά τα βοηθήματα που μπορείτε να δείχνετε και εσείς να με βοηθάτε. Θα τα ανοίξω από Οκτώβρη. Οπότε τότε μπορείτε να με στηρίζετε οικονομικά όποιος θέλει από αυτούς που με ρωτάτε. Ωραία. Αυτά που λέτε, παιδιά. Τι άλλο ήθελα να σας πω από τα νέα μου. Πρέπει να τα σημειώνω, τα ξεχνάω. Ξεχνάω τα πραγματάκια που θέλω να συζητήσω. Στο βαν δεν έχω κάνει κάποιο άλλο μαστόρεμα. Θα πρέπει κάποια στιγμή να αλλάξω και αμορτισέρ. Μου είπε και ο κύριος στο συνεργείο. Το έχω εδώ τώρα από κάτω στη βεράντα, γι' αυτό το κοίταζα το βανάκι μου. Εδώ έχουμε μια τεράστια καρυδιά από πίσω. Δεν την βλέπετε εσείς τώρα. Και εδώ είναι αραγμένα το G-Van. Και θέλει και αμορτισεράκια. Κάποια στιγμή θα τα φτιάξουμε και αυτά. Αυτή τη στιγμή δεν το ταλαιπωρώ, οπότε εντάξει, αντέχει, το κρατάει λίγο ακόμη έτσι όπως είναι. Αυτά που λέτε, παιδιά μου. Μισό λεπτό, θα κοιτάξω το κινητό μου γιατί έχει σημειώσει. Κρατάω σημειώσεις και το ξεχνάω. Όψ. Οκ, ωραία, ναι, τώρα που ταξίδεψα και λίγο τακτοποίησα το βαν και τέτοια, είδα ότι έχω αρκετά πράγματα μέσα τα οποία δεν τα έχω χρησιμοποιήσει ποτέ και θα πρέπει λίγο να αποσυμφορήσω λίγο την κατάσταση, γιατί λέω μου χρειάζεται και αυτό και εκείνο και τ' άλλο και τελικά βλέπω ότι έχω αρκετά πραγματάκια που δεν τα έχω χρησιμοποιήσει ποτέ, οπότε πρέπει λίγο να αποσυμφορήσω το χώρο. Πολλά ρούχα, πάρα πολλά ρούχα έχω πάρει μαζί μου που δεν χρειάζονται τελικά τόσα πολλά. Στο Survivor είχαμε ένα παντελόνι, ένα φουτεράκι, 2 μαγιό, ένα μαγιό δηλαδή ένα, και αν είχαμε και στη βαλίτσα μας άλλο ένα χρειαζόταν, και ένα σετ που είχαμε στα αγωνίσματα που φορέσαμε ένα σορτσάκι με ένα μπουστάκι από πάνω. Οπότε δεν χρειάζομαι τόσα πολλά ρούχα και τόσα πολλά παπούτσια που το έχω φορτώσει τόσα πολλά πράγματα μέσα στο βαν. Πρόσφατα μίλησα και με κάποια παιδιά έτσι από εκεί, από την παρέα που ήμασταν. Είναι... σε κάποια στιγμή θα μιλήσουμε πιο εκτεταμένα για αυτό το ταξίδι. Ήταν εμπειρία ζωής, πραγματικά. Ναι, τέλος πάντων. Πάει αυτό τώρα, πέρασε. Αυτά που λέτε, παιδιά. Θέλετε εσείς να συζητήσουμε κάτι, θέλετε να μου πείτε εσείς τα νέα σας. 10 άτομα, μου λέει ο Τζιμ. Τζιμ, σε ευχαριστώ που με ενημερώνεις. Σας ευχαριστώ, παιδιά. Τι άλλο ήθελα να πω. Ναι, πείτε μου εσείς τα νέα σας, τι κάνετε, είσαστε σε διακοπές, κάνατε κάποιο ωραίο μονοπάτι, πήγατε κάπου. Εγώ τώρα εδώ, επειδή είμαι στο χωριό, θα κάνω κάποιες εξορμισούλες εδώ κοντά, σε πολύ ωραία μέρη που δεν σας τα έχω δείξει, επειδή είναι εδώ στο χωριό μου κοντά, τα έχω κάνει πάρα πολλές φορές και τα έχω δει, αλλά τώρα θα τα κάνω και γυρισματικά για να τα δείτε και εσείς. Έχουμε πάρα πολύ ωραία μέρη εδώ να σας δείξω. Το αυριανό, σήμερα τι είναι, Παρασκευή, Σάββατο και την Κυριακή,
τρέχω να προλάβω αύριο και τώρα το βράδυ μόλις τελειώσουμε το live και αύριο να προλάβω για να ανεβάσω το επεισόδιο της Κυριακής. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Ήταν ένα μέρος που δεν είχα ξαναπάει. Ήταν πρώτη φορά που το επισκέφτηκα. Πώς δεν είχα πάει εγώ σε αυτό το μέρος, το μαγικό. Δεν το είχα ξαναεπισκεφτεί. Ήταν λίγο ζώρικο. Δεν το κατάφερα να το κάνω. Θα το δείτε. Οπισθοχώρησα στο τέλος. Γιατί ήταν πολύ δύσκολο για μένα. Ζορίστηκα πάρα πολύ. Και θα το δείτε. Την Κυριακή. Την Κυριακή στις 7. Πιστεύω να προλάβω να το ανεβάσω το επεισόδιο αυτό. Και τι άλλο ήθελα να σας πω, παιδιά. Ναι, και είμαι κατενθουσιασμένη με αυτό που πήγα και έκανα προχθές. Ήμουν Αθήνα και Τζίμι, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για το sticker σου. Ο Τζίμι μου έβαλε αυτό sticker, 2 ευρώ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Τζιμ. Ξέρω ότι θέλεις να με βοηθάς πάντα σε όλα τα live, είσαι εδώ και είσαι πάρα πολύ υποστηρικτικός. Απλά επειδή εδώ πέρα μας τα τρώνε όταν τα τρώνε, έχει πάρα πολλές κρατήσεις, το 30% το παίρνει το YouTube, οπότε από τους επόμενους μήνες θα με βοηθάς έμπρακτα και θα τα παίρνω εγώ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, πάρα πολύ. Παναγιώτης, Γιακουμής, καλησπέρα. Έκανε ένα μονοπάτι στον Κάλαμο Αττικής που καταλήγει σε ένα μικρό καταράκτη. Στον Κάλαμο. Πάρα πολύ ωραία. Μπράβο. Έτσι, φύση να υπάρχει. Και αυτά τα ωραία, τα ποταμάκια, τα καταρακτάκια και όλα αυτά, Παναγιώτη, είναι όμορφα, είναι πολύ ωραία. Το επεισόδιο της Κυριακής έχει ένα πολύ ωραίο ποτάμι. Πολύ ωραίο ποτάμι. Ένα ονειρεμένο φαράγγι. Δύσκολο όμως, δεν νομίζω ότι θα το κατέβω εγώ ποτέ αυτό το φαράγγι, γιατί είναι πάρα πολύ απαιτητικό. Το πιο δύσκολο στην Ελλάδα και από τα πιο δύσκολα στην Ευρώπη. Δεν θα σας μαρτυρήσω όμως άλλα πράγματα, θα το δείτε. Και είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένη με αυτό που έκανα, παιδιά, τώρα πριν 2-3 μέρες που ήμουνα σε αυτό το βάραθρο που σας λέω. Ήτανε φοβερό. Θα δείτε και τα πλάνα και ήτανε ό,τι πιο extreme έχω κάνει ποτέ. Πολύ, εντάξει, πολύ ωραίο. Συγγνώμη λίγο, να δω και τα μηνύματά σας, παιδιά. Μήπως υπάρχει κάτι που δεν έχω δει. Τζίμου, σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ για τα sticker και σε ευχαριστώ που με ενημερώνεις και για τα άτομα που με παρακολουθούν. Δεν ξέρω για ποιο λόγο εμένα αυτή τη στιγμή, πάντα από την αρχή μου έγραφε 0. Πολύ ωραία. Ωραία. Λοιπόν, τι άλλο ήθελα να μας συζητήσουμε, παιδιά μου. Ο Στίβ μου είχε πει ότι είχε κάνει ένα πάρα πολύ ωραίο μονοπάτι πάνω στην Κόνιτσα, εκεί στο χωριό του. Μου λέει αν έρθεις Κόνιτσα να βρεθούμε, να τα πούμε, να σε ξεναγήσω εκεί στα μέρη μου, στα ωραία μέρη. Είχα κάνει και ένα λάθος στο προηγούμενο μας live που συζητούσαμε εκεί για την Κόνιτσα και για τα μονοπάτια. Γιατί με ρωτούσε ο Στίβ για το καταφύγιο ανάγκης που στήσαμε πέρυσι στη βάση της Γκαμίλας, ο Σύλλογος Οδηγών Βουνού, και βοήθησα και εγώ εθελοντικά. Σάκης, γεια σου Σάκη, τι κάνεις? Καλησπέρα και από το Σάκη, παιδιά, από την Κοζάνη. Καλησπέρα Σάκη. Σάκη, σε βλέπω εκεί πέρα, έχεις φτιάξει εσύ ένα βανάκι, δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει το βανάκι σου. Το σαπ μέσα στον ουρανό, κρυφοί φωτισμοί, τέτοια, απίθανο. Μπράβο Σάκη, φοβερό.
Άντε, ανυπομονώ να έρθω εκεί πάνω, να τα πούμε, να βρεθούμε εκεί πέρα με τα βανάκια όλοι μαζί. Από λίμνη Στεφανιάδας. Δεν την ξέρω. Πού είναι αυτή η λίμνη, Σάκη? Λίμνη Στεφανιάδας, δεν την ξέρω. Δεν την έχω ακουστά. Πώς γίνεται αυτό? Γιατί μου έχει ξεφύγει εμένα αυτή η λίμνη? Ποια είναι αυτή η λίμνη? Λίμνη Στεφανιάδας. Μάλιστα. Ο Σάκης έχει βανάκι και έχει και παρέα εκεί με άλλα παιδιά που έχουν βανάκια και περνάνε πάρα πολύ ωραία. Και όταν θα ανέβω και εγώ βόρεια θα επικοινωνήσουμε σίγουρα να βρεθούμε. Άλφη μου, έλα εδώ αγάπη μου. Παιδιά, έχουμε 2 σκυλάκια τώρα στο χωριό. Έλα εδώ αγάπη μου, έλα εδώ μωράκι. Κοιτάξτε ένα μωράκι, δονάτο. Λοιπόν, αυτός είναι ο Άλφη. Αυτός είναι της αδερφής μου, ο γιος. Ναι, παιδί μου, ναι. Η αδερφή μου έχει φύγει τώρα για λίγες μέρες. Έχει κατέβει και η αδερφή μου στο χωριό και έχει φύγει έτσι για 2-3 μέρες, για λίγες μέρες με την οικογένειά της. Και έχει αφήσει αυτό το όμορφο το μωρό εδώ. Και έχουμε, θυμάστε παλιά που υπήρχε ένα ουίσκι το black and white. Έτσι είμαστε τώρα. Έχουμε το Σπίθα, που είναι εδώ της μαμάς και του μπαμπά, που είναι ένας μικούλης όμορφος που τον έχετε δει στα προηγούμενα live, μαύρος κατάμαυρος. Και έχουμε και αυτόν εδώ, τον Άλφη, που είναι άσπρος κάτασπρος. Είναι black and white, το θυμάστε το whisky. Αυτά έχουμε εδώ, τα 2 αγόρια. Το άλλο το αγόρι που είναι? Άμα χαϊδεύεις το ένα, το άλλο τρελαίνεται. Πολλές ζήλιες πέφτουν, πολλές ζήλιες. Λοιπόν, στα βουνά της Αργυθέας. Δεν ξέρω πού είναι τα βουνά της Αργυθέας, Σάκη μου. Πιο γενικά πες το μου, δεν το ξέρω. Στα βουνά της Αργυθέας. Δεν το ξέρω πού είναι αυτό. Πάντως είναι ωραία. Για να είστε εκεί και να έχετε αράξει. Ελεύθερο κάμπινγκ, μπάνιο στη λίμνη και την Κυριακή έχει την Ματούλα Ζαμάνη. Ελάτε. Πάρα πολύ ωραία. Είναι... Πού να είναι αυτό τώρα? Πού είναι μωρέ? Θα το κουκλάω. Θα το βρω μετά. Λοιπόν, στα βουνά της Αργυθέας. Δεν το ξέρω ποιος είναι. Δεν το ξέρω, παιδιά μου, sorry. Ελεύθερο κάμπινγκ. Δεν είσαι... Να σου πω, δεν έχετε θέμα εκεί πέρα δηλαδή? Αν είσαστε με το βανάκι, με βανάκια και τέτοια μαζεμένοι, δεν υπάρχει θέμα? Γιατί έχουμε και αυτά τώρα. Ελεύθερο κάμπινγκ, μπάνιο στη λίμνη. Ναι, λοιπόν. Τρίκαλ. Στο Μουζάκι. Τι ωραία. Τρίκαλα στο Μουζάκι. Στα Άγραφα είναι. Τέλεια. Στο Μουζάκι είχα πάει και είχε κάνει ο γιος μου παραπέντε, τότε που έκανα κι εγώ εκείνη την εποχή που έκανα Αλεξίδωτο Πλαγιάς και είχε εκεί πέρα αγώνες στο Μουζάκι. Ο Τζίμις είναι ένα παιδί εκεί που ανεβάζει όλους πάνω στον βουνά για να πετάξουν και πολύ ωραία ήταν και έκανε και ο γιος μου, τότε ήταν 16 ετών, έκανε διθέσιο Αλεξίδωτο Πλαγιάς, πέταξε πρώτη φορά, είχε κατενθουσιαστεί, του άρεσε πολύ. Μπράβο, πολύ ωραία. Δεν τα ξέρω κι όλα, μωρέ Σάκη μου. Πολύ ωραία είναι και τι όμορφα. Τι ωραία. Ωραία στο Μουζάκι. Χαιρετίσματα στα παιδιά εκεί. Κάτι σας έλεγα, το χάσα. Τι ήθελα να πω? Προχθές μου είπε ένας φίλος, Γεωργία, πρόσεχε πάρα πολύ, γιατί σταματήσαν κάποιους γνωστούς με βανάκι και πληρώσα και τους κόψανε πρόστιμο 3.000 ευρώ, 7.000 ευρώ, δεν θυμάμαι, ένα τρελό ποσό. Αυτή σταματάει πολύ, λέει, τα μεικτά κλιμάκια. Αυτό ήταν ένα βανάκι το οποίο ήταν επαγγελματικό και τα παιδιά το είχαν μετατρέψει σε κάμπερ και τους σταμάτησε η τροχία και δεν θυμάμαι τι πρόστιμο μου είπε. Παιδιά, ήταν ένα κουφό ποσό, πραγματικά κουφό ποσό, πάρα πολλά λεφτά.
10.000. Δεν θυμάμαι. Και μου λέει να προσέχεις, αλλά εγώ δεν έχω τέτοιο θέμα. Δεν έχω κάνει μετατροπή, δηλαδή θα με σταματήσει η αστυνομία. Πρέπει να μου πει ποιο νόμο παραβιάζω. Δεν έχω κάτι παράνομο στο αυτοκίνητο, δεν παραβιάζω κάποιο νόμο, οπότε δεν μπορούν να με γράψουν. Το ξέρω ότι τον αγχώνει πάρα πολύ αυτό το πράγμα, όλο τον κόσμο, αλλά δεν έχω παράνομες κατασκευές, δεν έχω κάνει κάτι παράνομο στο αυτοκίνητο. Έχω βγάλει τα καθίσματα. Δεν απαγορεύεται, δεν υπάρχει στην νομοθεσία κάπου που σου λέει ότι απαγορεύεται να βγάλεις τα καθίσματά σου. Δεν μπορείς να βγάλεις τα καθίσματά σου και να μεταφέρεις κόσμο. Αλλά αν εγώ το έχω βγάλει τα καθίσματά μου, δεν παραβιάζω κάποιο νόμο. Όταν περνάω κταίο, τα έχω κανονικά όλα. Τα βλέπω. Θα πρέπει να το στείνει το αυτοκίνητο να το περνάει κταίο. Αλλά από εκεί και πέρα δεν υπάρχει κάποια μόνιμη κατασκευή. Ούτε παρεμβάσεις στο αυτοκίνητο. Αυτά που λέτε. Ναι, ήθελα να σας πω. Την προηγούμενη φορά είχα κάνει ένα λάθος. Συζητούσαμε με ρωτούσε ο Στίβ για το καταφύγιο στη βάση της Γκαμίλας, στην Τύμφη, και του είχα πει ότι από πέρσι που το στήσαμε αυτό το καταφύγιο, εγώ δεν έχω ανέβει να μείνω έτσι σαν επισκέπτης, και θα ήθελα φέτος να πάω να το δω και να μείνω στο καταφύγιο και να κάνω εκεί πέρα κάποια μονοπάτια πολύ ωραία. Με ένα φίλο που μιλούσα, με τον Χρήστο, τον Πελογιάννη, ο οποίος είναι αυτός που το υλοποίησε όλο αυτό, μου είπε ότι είναι πιο εύκολο να ανέβουμε από... Σας είχα πει από θέση Μπελόι, που δεν είναι το σωστό, γιατί δεν ανεβαίνεις από Μπελόι, ανεβαίνεις από... Δεν το θυμάμαι. Στίβ, αν θυμάσαι που το είχαμε συζητήσει, πες το μου. Ξεχνάω, παιδιά, συγγνώμη. Ξεχνάω τοποθεσίες, ονομασίες, ημερομηνίες. Τσεπέλοβο, μπράβο. Μπράβο, στην κόλλα 5. Ναι, από Τσεπέλοβο λοιπόν μου είχε πει ότι είναι η μισή πιψομετρική και συμφέρει καλύτερα από εκεί. Γιατί πρέπει να μεταφέρουν και κάποια πράγματα, να βάλουν μια αντικεραυνική στο καταφύγιο κτλ. Οπότε από εκεί είναι πιο εύκολο. Τέλος του μήνα θα ανέβουν τα παιδιά για κάποιες εργασίες. Ελπίζω να μπορέσω και εγώ τέλος του μήνα ή αρχές Σεπτέμβρη να το επισκεφτώ και εγώ το καταφύγιο σαν επισκέπτης αυτή τη φορά. Από Τσεπέλοβο λοιπόν, ναι, είναι πιο κοντινά από εκεί. Πάρα πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Ο γιος μου επίσης μου είπε ότι θα πάνε τώρα πάνω, Δρακόλυμνη, βόλτα, εκδρομή. Πολύ χαίρομαι που τα παιδάκια μου κάνουν έτσι δραστηριότητες στη φύση. Κανόνισε να το κάνουμε χειμερινό, λέει ο Στίβ. Χειμερινό δεν το κάνουμε τίποτα, Στίβ. Πολύ χιόνι εκεί, μιλάμε, πολύ χιόνι. Είχα δει ότι είχε ανέβει μια ομάδα από Ιωάννη, νομίζω από κάποιο ορειβατικό, κάποιο σύλλογο των Ιωαννίνων, δεν θυμάμαι, που είχα δει, και είχαν ανέβει πάνω στο καταφύγιο και μείνανε και απ' έξω. Φτιάξανε έτσι εκεί πέρα χιονότρυπες και τέτοια. Πολύ ταλαιπώρια. Χειμερινό, ωραία θα ήταν και το χειμερινό. Παναγιώτης λέει, ο Σεπτέμβρης είναι από τις καλύτερες εποχές για περπάτημα. Ναι, Παναγιώτη, συμφωνώ απόλυτα, έτσι είναι. Βασικά τον Αύγουστο, ξέρετε τι παρατήρησα τώρα που ήμουνα επάνω Παρνασσό, ότι πολλοί κόσμος τώρα τα τελευταία χρόνια επιλέγει ορεινούς προορισμούς για διακοπές. Ενώ πιο παλιά ο κόσμος πήγαινε πολύ θάλασσα, νησιά, θάλασσα και τέτοια. Τώρα νομίζω ότι τα τελευταία χρόνια έχει αυξηθεί και ο ορεινός τουρισμός το καλοκαίρι.
πολλοί κόσμος πηγαίνει στα βουνά που έχει δροσιά για διακοπές το καλοκαίρι. Και είναι ωραίο. Ναι, δηλαδή έβλεπα αρκετό κόσμο έτσι στα μαγαζιά. Και Έλληνες, πάρα πολλούς Έλληνες. Δηλαδή σε ένα μαγαζάκι που κάθισα να φάω, όλες οι παρέες ήταν Έλληνες. Και πολύ ωραία. Μπράβο. Τι πήγα να πω, κάτι άλλο θέλω να πω. Α, ναι. Που λέτε και η γιαγιάς μου είπε ότι θα πάει Δρακόλημνη φέτος με την παρέα του και χαίρομαι πάρα πολύ που λίγο έτσι τους... Ο ένας μου γιος, ο άλλος δεν είναι τόσο λίγο της φύσης. Του αρέσει και αυτό μου βέβαια, αλλά δεν κάνει έτσι. Του αρέσουν οι δραστηριότητες. Και είχε πάει και Όλυμπο πέρυσι πρώτη φορά. Αλλά δεν με ακούνε, δεν καταλαβαίνω ότι ο Όλυμπος είναι δύσκολο βουνό και πρέπει να έχεις κάποια εμπειρία για να πας μύτικα. Ανεβήκανε μύτικα, ζορίστηκαν. Ένα παιδί από την παρέα ζορίστηκε πολύ, μου είπε, αλλά εντάξει, ευτυχώς όλα καλά, τελείωσαν. Και κατάλαβαν ότι τη φύση πρέπει να τη σέβεσαι και για κάποια πράγματα πρέπει να έχεις κάποια εμπειρία. 24 ευρώ, τώρα μου το έστρωσε στον Όλυμπο. Ναι, το είδα Steve, γιατί είμαστε φίλοι με τον Αλέξανδρο που έχει τη διαχείριση του Κάκαλου και έβλεπα εκεί πέρα τα βιντεάκια που ανέβαζε με το χιόνι. Χιόνι κανονικά, αλλά δεν είναι η πρώτη φορά, έχει αρκετές φορές χιονίσει έτσι τέτοια εποχή. Χιονίζει στον Όλυμπο, άμα κάνει έτσι λίγο χαμηλές θερμοκρασίες, εκεί το στρώνει. Και πρόπερση νομίζω πάλι είχε έτσι ρίξει μπόλικο χιονάκι, αν θυμάμαι καλά. Ναι, παιδιά, δεν υπάρχει αυτό, δεν υπάρχει έτσι... Αυτό με γεμίζει πολύ. Να είμαι στη φύση, παιδιά, στη φύση. Βουνά, παράγια, λίμνες εκεί, πώς είναι και ο Σάκης. Έτσι, η επαφή με τη φύση. Σας το είχα πει νομίζω μια φορά σε ένα live. Είχα δει ένα βιντεάκι στο YouTube και με είχε σημαδέψει αυτό το βιντεάκι. Έλεγε How Nature Healing People. Κάπως έτσι λεγόταν νομίζω, αν θυμάμαι καλά. Και έλεγε πόσο η φύση μας γιατρεύει. Πόσο κακό, πόσο στρες και πόσο άγχος έχουμε μένοντας στις πόλεις και ότι αυτό δεν είναι η φυσιολογική ζωή και λειτουργία. Όλος ο κόσμος πια έχει πολύ στρες, πολύ άγχος και επιβαρύνεται η ψυχική μας υγεία από όλα αυτά και πόσο καλό μας κάνει όταν θα επισκεφθούμε τη φύση, θα πάμε σε ένα δάσος και θα έρθουμε σε επαφή με τη φύση, πόσο αυτό μας γαληνεύει και πόσο καλό μας κάνει. Ναι. Τις επόμενες μέρες σκοπεύω να κάνω εδώ κάποια πολύ όμορφα φαράγγια και ποτάμια, εδώ κοντά στον τόπο μου, που δεν σας τα έχω δείξει και είναι ευκαιρία γιατί μπορώ να φύγω έτσι μια μέρα, να λείψω και να ξαναεπιστρέψω εδώ πίσω στο σπίτι που θέλω να είμαι εδώ. Δεν θέλω να λείπω πολύ, θέλω να είμαι όσο το περισσότερο γίνεται εδώ πέρα στους γονείς μου σε αυτή την περίοδο και οπότε θα κάνω κοντινές εξομισούλες και θα σας δείξω πολύ ωραία πραγματάκια σύντομα. Συγγνώμη γιατί νομίζω ότι κάτι μου είχατε γράψει και δεν το είδα. Ναι, ο Steve μου έγραψε μη σε απασχολεί καθόλου όταν οι συνθήκες θα είναι κατάλληλες, θα ξεκινήσεις και ποιος σε πιάνει. Steve μου, σε ευχαριστώ για την κατανόηση και όλους σας. Σας ευχαριστώ, παιδιά. Λοιπόν. Όπως. Τζιμ. Ο Τζιμ, παιδιά, μου έβαλε κι άλλο
Στίκερ με 2 ευρώ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Τζιμ. Τζιμ, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Τζιμ, νιώθω κάπως τύψεις που έτσι μου βάζεις χρήματα για να με βοηθήσεις και σχεδόν τα μισά τα παίρνει το YouTube. Το 30%, απίστευτο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, πάρα πολύ που με στηρίζεις σε κάθε live. Αλλά είπαμε, αυτό θα το φτιάξουμε τώρα. Σε 2 μήνες. Σε 2 μήνες θα το φτιάξουμε αυτό. Οπότε όποιος θέλει να βοηθάει έμπρακτα το κανάλι και όλη αυτή την προσπάθεια. Και σας ευχαριστώ πολύ που με στηρίζετε. Θα μπορεί να το κάνει και να μην συμβαίνει αυτό. Ο Steve με βοήθησε πάρα πολύ σε αυτό, μου τα εξήγησε εκεί πέρα, μου είπε κάποια πράγματα για το τι κρατήσεις έχει το καθένα και τι μπορώ να βάλω για να μην υπάρχει τόσο μεγάλη κράτηση από το YouTube και τα χρήματα που θέλετε να με βοηθάτε να έρχονται σε μένα. Καλησπέρα, Κόνστα Ντίνα Τσι. Κωνσταντίνα, καλησπέρα Τζο. Πρώτη φορά σε παρακολουθώ ζωντανά. Συγχαρητήρια που έχεις φτιάξει το βαν. Δεν φαίνεσαι καθαρά. Ναι, παιδιά μου, το κατάλαβα κι εγώ. Άργησα λίγο να το καταλάβω ότι δεν φαίνομαι. Όταν ξεκίνησε το live ήταν μέρα ακόμη και φαινόμουν μια χαρά. Και τώρα βλέπω ότι έχω πολύ χαμηλό φωτισμό εδώ στη βεράντα. 1000 συγγνώμη. Πώς να το κάνω? Θα το κάνω έτσι. Ωραία, θα το κρατάω. Σε ευχαριστώ πολύ, Κωνσταντίνα. Λοιπόν, μου λέει συγχαρητήρια. Η Κωνσταντίνα λέει, καλησπέρα Τζο. Πρώτη φορά σε παρακολουθώ ζωντανά. Συγχαρητήρια που έχεις φτιάξει το βαν. Δεν φαίνεσαι καθαρά. Δεν φαίνομαι καθαρά, Κωνσταντίνα μου, sorry, γιατί άρχισα να καταλάβω ότι δεν έχω καλό φωτισμό εδώ και δεν ήθελα τώρα να φύγω την ώρα που είχαμε ξεκινήσει το live να πάω να φέρω κάποιο φως. Οπότε θα κρατάω το tablet μου έτσι εδώ να με βλέπετε. Ωραία. Το είδες το βανάκι, Κωνσταντίνα, είδες τη μετατροπή? Έχεις παρακολουθήσει δηλαδή το βιντεάκι με τη μετατροπή του βαν? Ναι, είχα να κοιμηθώ μέρες, πολύ καιρό, στο αυτοκινητάκι μου και τα έκανα πριν λίγες μέρες και μου είχε λείψει. Και μια μέρα ήμουν εδώ πέρα και έχουμε μαζευτεί τώρα όλο το σόι εδώ και λέω της μαμάς, μαμά, εγώ θα κοιμηθώ στο αυτοκίνητο, να είμαι πιο άνετα. Σώπα, παιδάκι μου λέει, θα κοιμηθώ στο αυτοκίνητο. Η μαμά δεν θέλει να κοιμάμαι στο αυτοκίνητο γιατί μου λέει ότι έχω πάρα πολλά πράγματα μέσα και είναι πολύ μικρός ο χώρος και δεν είναι υγιεινό. Και δεν της αρέσει που έχω το βανάκι και μένω εκεί. Αν και με τη μαμά, θα σας αποκαλύψω, δεν θυμάμαι αν το έχουμε ξανασυζητήσει, πριν φτιάξω το βαν, οπότε είναι σίγουρα πριν 3 χρόνια. Ναι. Ήμουν εδώ στο χωριό και μου λέει θέλω να φύγω έτσι να πάμε μια βολτίτσα έτσι κάπου, δεν έχουμε πάει κάπου και δεν είχα επισκεφτεί ούτε εγώ ούτε η μαμά την Ιθάκη, το νησί Ιθάκη και ενώ είναι εδώ έτσι κοντά μας δεν είχα πάει ποτέ Ιθάκη και της λέω μαμά, θες να φύγουμε να πάμε στην Ιθάκη? Πάμε, μου λέει. Και δεν είχαμε κλείσει ούτε εισιτήρια, ούτε δωμάτια, τίποτα. Μπαίνω στο ίντερνετ, βρίσκω εισιτήρια. Τώρα μιλάμε Ντάλα 15 Αύγουστος. Ήταν, ναι, λίγες μέρες πριν το 15 Αύγουστο. 10, 12, δεν θυμάμαι. Μέσα στον Αύγουστο. Και βρίσκω εισιτήρια, τα τελευταία εισιτήρια δηλαδή. Βρίσκω εισιτήρια για να πάμε. Κλείνω εισιτήρια για να πάμε. Δεν είχαμε κλείσει δωμάτια τίποτα. Είχαμε πάρει το αυτοκίνητο του μπαμπά, ένα Ford Focus και επειδή εγώ τότε έμενα στο προηγούμενο μου αυτοκίνητο, στο Skoda το Octavia, το κόμπι που είχα, απίθανο αυτοκίνητο αυτό, πολύ ωραίους χώρους, μετά το εξέλιξα, έφτιαξα το βανάκι και πήγαμε, μείναμε στο αυτοκίνητο, έριξα τα καθίσματα, είχα πάρει δύο
2 στρωματάκια, υπόστρωμα. Είχα πάρει κάποια παρεό και τα βάλα γύρω-γύρω στα τζάμια, σαν κουρτίνες. Και γιατί δεν είχαμε κλείσει και δεν βρίσκαμε δωμάτιο, στο καράβι που γνώρισα μια κοπέλα μου λέει δεν θα βρεις τίποτα γιατί είναι πολύ μικρό το νησί και δεν υπάρχουν πολλά δωμάτια. Και εμένα μια φίλη μου λέει ψάχνει και δεν ψάχνω τώρα να τις βρω, αλλά δεν νομίζω ότι υπάρχει. Και λέω: οκ, μαμά της λέω θα κοιμηθούμε στο αυτοκίνητο. Και κοιμηθήκαμε στο αυτοκίνητο. Η μαμά ήταν λίγο αγχωμένη για το πού θα μείνουμε και γιατί φοβόταν λίγο. Πήγαμε όμως μέσα σε κατοικημένη περιοχή. Κλείσαμε τα παραθυράκια μας, δεν μας έβλεπε κανένας και μια χαρά κοιμηθήκαμε. Και της άρεσε κιόλας και ήταν ωραία. Σηκωθήκαμε το πρωί, πλύναμε τα δοντάκια μας. Και έχω μείνει και με τη μαμά λοιπόν σε ταξίδι. Και όχι στο βαν, σας λέω, σε Ford Focus. Οπότε είναι πολύ ωραία. Μετά δεν είχαμε βρει εισιτήρια για να φύγουμε από Ιθάκη, οπότε ταξιδέψαμε από Ιθάκη Κεφαλονιά. Ζάκυνθο, κόλλησα τώρα. Ποιο είναι δίπλα? Κεφαλονιά και Κεφαλονιά και Ζάκυνθο. Και μετά από Κεφαλονιά βρήκαμε εισιτήρια για να φύγουμε. Η Κωνσταντίνα λέει αν μπορείς να αναφέρεις δυσκολίες σαν γυναίκα, τι αντιμετώπισες? Θα το συνιστούσες σε Μεγαλούπολη για μια γυναίκα? Συγγνώμη. Το παιδιά να το κουμπίσω για να διαβάσω λίγο το μήνυμα. Αυτό δεν με βλέπετε καθόλου. Χίλια συγγνώμη. Λοιπόν, εάν μπορείς να αναφέρεις δυσκολίες. Ναι, αν μπορώ να αναφέρω δυσκολίες και αν θα το συνιστούσα σε μια Μεγαλούπολη για μια γυναίκα. Ναι, παρακολούθησα εκείνο το βιντεάκι που αναφέρεις πως έκανες τη μετατροπή με 500 ευρώ. Στο πρώτο βιντεάκι. Ναι. Και μετά υπάρχει κι άλλο ένα που λέω για το μπάνιο και τα λοιπά. Λοιπόν, Κωνσταντίνα μου θα σου πω. Είναι πάρα πολλές φορές που έχω φοβηθεί μόνη μου στο αυτοκίνητο και μόνη μου στη φύση. Πολλές φορές, πάρα πολλές φορές. Αλλά δεν μπορούν πια οι φόβοι μου αυτοί να με κρατάνε πίσω. Γιατί μεγαλώνουμε έτσι και με όλα αυτά που βλέπουμε και με όλα αυτά που συμβαίνουν γύρω μας και με όλα αυτά που ακούμε και ζούμε σε έναν φόβο συνέχεια. Και εγώ έτσι ήμουν. Γιατί έτσι είχα μεγαλώσει κι εγώ. Και η μαμά μου, να προσέχεις. Μη είχε κάνει, όχι για κακό, γιατί με αγαπάει και φοβάται. Να προσέχεις αυτό, να προσέχεις εκείνο, μην πας εκεί, μην κάνεις αυτό, μην πας με το βανάκι, μην αυτό. Και πάντα είχα έτσι μια συστολή και πάντα όλα αυτά με κρατούσαν πίσω. Πλέον προσπαθώ να μην με κρατάνε οι φόβοι μου πίσω, προσπαθώ να είμαι όσο πιο ασφαλής μπορώ. Έχω βάλει στο βανάκι μου συναγερμό, έχω συναγερμό και την ώρα που κοιμάμαι μέσα. Κλείνω το ραντάρ που πιάνει μέσα και λειτουργούν τα περιμετρικά. Έχω μια κόρνα και δεν κοιμάμαι στις ερημιές μόνη μου. Θα είμαι πάντα σε κατοικημένη περιοχή. Ή αν είναι ερημικά δεν θα είμαι μόνη μου, θα είμαι με άλλη παρέα μαζί. Οπότε, ναι, αυτό προσπαθώ δηλαδή να μην με κρατάνε οι φόβοι μακριά από αυτά που αγαπώ. Και τώρα αυτό που έκανα, το βάραθρο, ήταν πολύ τρομακτικό. Πολύ. Αλλά ήθελα να το κάνω πάρα πολύ, εδώ και 10 χρόνια. Και εντάξει, πάντα κινούμαι όσο μπορώ, προσέχω και κινούμαι με ασφάλεια. Και ο φίλος μου ο Στάθης που δεν ξέρω για όσους παρακολουθήσατε το βιντεάκι με το φαράγγι της Εργούλας, που σας έλεγα ότι είναι ένας φίλος μου που αυτός είναι φαραγκάς, κάνει όλο φαράγγι, του αρέσει, είναι το πάθος του αυτό. Και μου έλεγε Γεωργία να προσέχεις, μην πηγαίνεις μόνη σου, μου λέει, μην πηγαίνεις, ποτέ δεν ξέρεις τι μπορεί να συμβεί. Και
και στο φαράγγι της Σεργούλας, ενώ ήθελα να πάω λίγο πιο κάτω μέχρι τον πρώτο καταράκτη. Δεν πήγα γιατί είχα προχωρήσει αρκετά μέσα στο φαράγγι. Μόνη μου και είχα ανέβει, κατέβει, περάσει διάφορα σημεία και πλέον είχα φτάσει σε ένα σημείο που λέω ότι αν συμβεί κάτι δεν θα μπορώ να επιστρέψω, οπότε σταμάτησα εκεί. Δηλαδή δεν το ρίξω, κινδυνεύω. Ήθελα να πάω μέχρι τον πρώτο καταράκτη να σας τον δείξω, που ήταν λίγο πιο κάτω, αλλά θα έπρεπε να κολυμπήσω. Είχα και τον εξοπλισμό μαζί, οι κάμερες και τέτοια, και δεν μπορούσα να το κάνω, οπότε το άφησα. Οπότε δεν ξέρω, Κωνσταντίνα μου, τι άλλο να σου πω. Δηλαδή, αν θα το συνιστούσε να μένει μια γυναίκα σε βαν σε μια μεγαλούπολη, γιατί μου λέτε θα το συνιστούσες σε μεγαλούπολη για μια γυναίκα. Εγώ στην Αθήνα με το βανάκι μου έχω μείνει πάρα πολλές φορές σε πολύ κεντρικούς δρόμους. Γι' αυτό είναι και έτσι το βανάκι, γιατί δεν φαίνεται ότι είναι, ότι είναι σπιτάκι. Φαίνεται είναι ένα επιβατικό αυτοκίνητο, ένα βανάκι. Δεν ήθελα να φαίνεται απ' έξω κάτι, οτιδήποτε. Δεν έχω βάλει τέντες, δεν έχω βάλει πάνελ, πράγματα. Δηλαδή, Τι έγινε, Άλφη μου, τι είδες, παιδί μου? Δεν έχω βάλει κάτι δηλαδή που να φαίνεται απ' έξω ότι μέσα είναι σπιτάκι. Οπότε έχω κοιμηθεί σε πάρα πολύ κεντρικούς δρόμους στην Αθήνα. Μια χαρά. Δεν ξέρω, Κωνσταντίνα μου, αν σου έλυσα την απορία ή αν θέλεις να με ρωτήσεις κάτι άλλο. Πώς να καθίσω, παιδιά. Θα ξαπλώσω για να πάρω. Αυτά που λέτε, παιδιά. Κωνσταντίνα μου, ελπίζω να σε κάλυψα με την απάντησή μου. Αν θέλεις να με ρωτήσεις κάτι άλλο, πες μου. Αυτά που λέτε, παιδιά. Εάν δεν έχετε κάτι άλλο που θα θέλατε να συζητήσουμε, θα σας αφήσω σιγά σιγά. Κοιτάξτε. Εδώ, το ένα μας αγόρι. Πού είναι το άλλο? Άλφη. Και εδώ. Άλφη. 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 Τι τρως, πίθα? Σπίθα μου, τι τρως, αγάπη μου? Ό,τι να είναι. Ωραία το αγόρι, να το. Τζιμ, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ο Τζιμ έβαλε κι άλλο στίκερ. Αχ, Τζιμ, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, παιδιά. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν εδώ σήμερα μαζί. Χάρηκα πάρα πολύ που τα είπαμε. Μη είχατε λείψει, γιατί την προηγούμενη φορά που θα έπρεπε να βγάλουμε το live, δηλαδή κάθε δεύτερη Πέμπτη που το κάνουμε τώρα πια, δεν το έκανα. Δεν ήμουν καλά σε εκείνη τη φάση, έτσι ψυχολογικά ήμουν λίγο πεσμένη και δεν θα ήμουν ευχάριστη στην παρέα και γι' αυτό δεν το έκανα το live. Sorry, θα σας το ανακοινώνω άλλη φορά εάν συμβαίνει κάτι τέτοιο. Και τώρα επειδή έτρεχα για δουλειά ανέβαλα, το έκανα την επόμενη. Θα προσπαθήσω να το έχω στάνταρ από εδώ και πέρα, δηλαδή κάθε δεύτερη Πέμπτη, έτσι όπως το έχουμε προγραμματισμένο. Και σύντομα θέλω να κάνω και πιο έξτρα. Δηλαδή από όπου θα είμαστε στις εκδρομές μαζί, σε ωραία πραγματάκια θα σας τα δείχνω. Τώρα την επόμενη μεθεπόμενη εβδομάδα μάλλον είναι. Πέφτει και κοντά στα γενέθλιά μου. Μπορεί να σβήσουμε και κεράκια μαζί, θα δούμε. Γιατί τα 2 τελευταία χρόνια, εγώ επειδή είμαι αυγουστιάτικο παιδί, στις 17 έχω τα γενέθλια, πάντα έκανα τα γενέθλιά μου εδώ στο σπίτι, γιατί έρχονταν συγγενείς, ξαδέρφια και τα λοιπά, όλοι κατεβαίνουν στο χωριό τους το καλοκαίρι, οπότε πάντα έκανα τα γενέθλιά μου εδώ, όταν ήμουν μικρή δηλαδή. Και πάντα τα γιόρταζα τα γενέθλιά μου, πάντα. Για μένα είναι έτσι σημαντική γιορτή το να γιορτάσεις
τη μέρα που γεννήθηκες. Πιο πολύ από τη γιορτή. Τη γιορτή μου δεν το θεωρώ και τόσο, τέλος πάντων. Και πέρυσι και πρόπερσι, πρόπερσι που έκλεισα τα 50 και ήθελα να το γιορτάσω, γιατί έκλεισα τα 50 μου χρόνια, τα πρώτα ίντα. Ταξίδευα και ήμουν μόνη μου στο δρόμο, στο βαν. Αν θυμάμαι καλά, πρόπερσι πήγαινα Μεσολόγγι, ναι. Στο φίλο μου αυτό που είχε έρθει με εστιοφόρο από Γαλλία, που σας είχα πει. Και ήμουν στο δρόμο μόνη μου. Ούτε που δεν του είπα κιόλας ότι σήμερα έχω γενέθλια, ξέρω εγώ και τέτοια. Να σβήσουμε κεράκια, εντάξει, ντρεπόμουν, δεν ήθελα να πω ότι έχω γενέθλια και ελάτε να το γιορτάσουμε. Οπότε δεν τα γιόρτασα ούτε τα 50 μου, ούτε τα 51 μου πέρυσι. Επίσης πέρυσι ταξίδευα πάλι μόνη μου. Πού ήμουν πέρυσι? Νομίζω ότι ήμουν Λίμνο. Νομίζω ότι πέρυσι ήμουν Λίμνο στη γενέθλιά μου, δεν θυμάμαι. Πάλι μόνη μου ήμουν, οπότε πάλι δεν τα γιόρτασα. Και φέτος θα το κάνω τριπλό. Θα σβήσω και 50 και 51 και 52 κεράκια. Γιατί θέλω να έχω φωτογραφίες από όλα μου τα γενέθλια. Αυτά που λέτε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας κούρασα. Φιλιά πολλά, να είστε καλά. Και θα τα πούμε... Να είστε καλά και θα τα πούμε στο επόμενο live. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ και με υποστηρίζετε και με βοηθάτε. Να είστε όλοι καλά. Φιλιά πολλά. Καλό σας βράδυ, παιδιά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Όλους. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον Τζιμ. Την Κωνσταντίνα, τον Στίβ, τον Παναγιώτη, τον Σάκη, τον Γιώργο. Παιδιά, και όλους εσάς που δεν μου στέλνετε μηνύματα αλλά με βλέπετε, να είσαστε καλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους. Πολλά φιλιά. Καλό σας βράδυ.